εποχή της τεχνολογίας, η επικοινωνία μεταξύ των ανθρώπων βασίζεται σε μεγάλο βαθμό στο διαδίκτυο και στις διάφορες εφαρμογές ανταλλαγής μηνυμάτων. Ωστόσο, όταν βασιζόμαστε σε τέτοιες εφαρμογές, υπάρχουν διάφοροι κίνδυνοι, όπως αυτοί που σχετίζονται με την παρακολούθηση προσωπικών συνομιλιών και τη διαρροή δεδομένων. Γι' αυτό το λόγο, είναι καλό να επιλέγουμε εφαρμογές που προσφέρουν έξτρα ασφάλεια. Τέτοιες εφαρμογές είναι οι encrypted εφαρμογές, αυτές δηλαδή που επιτρέπουν κρυπτογραφημένες επικοινωνίες μεταξύ των χρηστών. Αυτά τα apps δεν επιτρέπουν μόνο την αποστολή μηνυμάτων, αλλά διασφαλίζουν ότι οι συνομιλίες, οι κλήσεις και τα μηνύματα παραμένουν ιδιωτικά και ασφαλή. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, δεδομένου ότι οι χρήστες δεν κινδυνεύουν μόνο από εγκληματίες του κυβερνοχώρου. Είναι γνωστό ότι πολλές εταιρείες παρακολουθούν τη δραστηριότητα των χρηστών για διαφημιστικούς κυρίως σκοπούς, αλλά μπορεί να φτάνουν στο σημείο να διαβάζουν και προσωπικές συνομιλίες. Επίσης, οργανισμοί και κυβερνητικές υπηρεσίες συχνά επιθυμούν την απόκτηση πρόσβασης σε ιδιωτικές επικοινωνίες. Έχουν αναφερθεί περιστατικά κατά τα οποία η CIA και το FBI είχαν προσπαθήσει να αποκτήσουν πρόσβαση σε συνομιλίες χρηστών χωρίς εξουσιοδότηση. Επιπλέον, πολλές εφαρμογές ανταλλαγής μηνυμάτων κρατούν αντίγραφα των συνομιλιών στους σερβερς των εταιριών, το οποίο σημαίνει ότι θα μπορούσαν να εκτεθούν σε περίπτωση που η εταιρεία πέσει θύμα μιας hacking επίθεσης. Όταν όμως τα μηνύματα είναι κρυπτογραφημένα, μόνο ο αποστολέας και ο παραλήπτης έχουν πρόσβαση σε αυτά. Οι εφαρμογές διαθέτουν ενσωματωμένο ένα ισχυρό λογισμικό κρυπτογράφησης που απαγορεύει σε οποιονδήποτε εκτός του αποστολέα και του παραλήπτη να διαβάσει τα μηνύματα. Ακόμη και οι προγραμματιστές της εφαρμογής δεν μπορούν να δουν τις συνομιλίες. Στην πραγματικότητα υπάρχουν πολλές εφαρμογές που ισχυρίζονται ότι προσφέρουν ασφαλείς και κρυπτογραφημένες συνομιλίες. Ωστόσο, μερικές από αυτές έχουν κάποια προβλήματα. Για παράδειγμα, το Facebook Messenger και το WhatsApp είναι κρυπτογραφημένα και λειτουργούν αρκετά καλά από μόνα τους, αλλά ανήκουν στο Facebook, το οποίο έχει κατηγορηθεί πολλές φορές για τις πρακτικές του σχετικά με το απόρριτο. Από την άλλη, η Apple, η οποία δίνει έμφαση στην ιδιωτικότητα των χρηστών, διαθέτει το iMessage, το οποίο όμως δεν κρυπτογραφεί δεδομένα όπως αριθμούς κινητών τηλεφώνων ή δεδομένα που είναι αποθηκευμένα στο cloud. Παρόλο που καμία εφαρμογή κρυπτογραφημένων μηνυμάτων δεν είναι τέλεια, υπάρχουν κάποιες που είναι αρκετά αποτελεσματικές. Μία από αυτές είναι η εφαρμογή Signal, η οποία τους τελευταίους μήνες έχει γίνει πολύ δημοφιλής. Αυτή την περίοδο θεωρείται μία από τις καλύτερες encrypted εφαρμογές. Αυτό οφείλεται σε ένα βαθμό στο ότι το encryption engine του είναι open source και έτσι οποιοσδήποτε ειδικός μπορεί να ελέγξει ελεύθερα τον κώδικα της εφαρμογής για πιθανά σφάλματα. Επιπλέον, το Signal δεν έχει δημιουργηθεί από κάποια μεγάλη τεχνολογική εταιρεία, αλλά από έναν μη κερδοσκοπικό οργανισμό που δεν ενδιαφέρεται για την απόκτηση χρημάτων. Γι' αυτό το λόγο δεν συλλέγει δεδομένα χρηστών, ούτε εμφανίζει διαφημίσεις. Δίνει έμφαση στην ασφάλεια και το απόρριτο με τη χρήση της δικής του end-to-end κρυπτογράφησης. Επιπλέον, είναι μια αρκετά απλή και εύκολη στη χρήση εφαρμογή με πολλά χαρακτηριστικά και δυνατότητες. Υποστηρίζει κανονικές και ομαδικές συνομιλίες, ενώ επιτρέπει και την αποστολή αρχείων και φωτογραφιών εκτός από κείμενο. Οι ομαδικές κλήσεις επιτρέπουν τη συμμετοχή έως και 8 ατόμων. Διαθέτει emoji και stickers όπως οι περισσότερες εφαρμογές και έχει ενσωματωμένες λειτουργίες επεξεργασίας φωτογραφιών και custom alerts για κάθε επαφή. Οι χρήστες μπορούν ακόμα να κάνουν βίντεο κλήσεις και να στείλουν μηνύματα που μετά από ένα χρονικό διάστημα σβήνονται από μόνα τους, στην περίπτωση που κάποιος δεν θέλει να υπάρχει ένα μήνυμα στο αρχείο της συνομιλίας. Το Signal μπορεί να αντικαταστήσει την προεπιλεγμένη εφαρμογή SMS, αλλά τα βασικά μηνύματα κειμένου δεν είναι κρυπτογραφημένα. Τόσο ο αποστολέας όσο και ο παραλήπτης θα πρέπει να έχουν εγκατεστημένο το Signal ώστε να δουλεύει σωστά η λειτουργία κρυπτογράφησης. Πολλοί υποστηρικτές του απορρίτου έχουν επενέσει το Signal. Ένας από αυτούς είναι και ο Αμερικανός Edward Snowden. Οι μόνες πληροφορίες που συλλέγει η εφαρμογή είναι ο αριθμός τηλεφώνου των χρηστών, αν και η εταιρεία προσπαθεί να βρει τρόπο ώστε να μην χρειάζεται ούτε αυτό. Η εφαρμογή είναι διαθέσιμη τόσο σε Android όσο και σε iOS συσκευές και προσφέρεται δωρεάν. Υπάρχει επίσης και desktop έκδοση. Το Telegram είναι άλλη μια καλή εφαρμογή κρυπτογραφημένων μηνυμάτων που δημιουργήθηκε από έναν Ρώσο επιχειρηματία και κυκλοφόρησε το 2013. Ωστόσο, οι μέθοδοι κρυπτογράφησης δεν είναι open source. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούν να ελεγχθούν από άλλους ερευνητές ασφαλείας. Επίσης, ενώ υπάρχει η δυνατότητα end-to-end κρυπτογράφησης, δεν είναι ενεργοποιημένη από προεπιλογή, οπότε οι χρήστες
θα πρέπει να ενεργοποιήσουν πρώτα την δυνατότητα Secret Chats για να είναι σίγουροι ότι οι συνομιλίες τους είναι ασφαλείς. Αν εξαιρέσουμε αυτά τα δύο στοιχεία, είναι μια πολύ καλή εφαρμογή με πολλές δυνατότητες που έχουν και οι περισσότερες από τις υπόλοιπες εφαρμογές. Ένα ενδιαφέρον χαρακτηριστικό είναι η δημιουργία αντιγράφων ασφαλείας για τις συνομιλίες. Χρησιμοποιώντας το Telegram, οι χρήστες μπορούν να κάνουν φωνητικές κλήσεις, βίντεο κλήσεις και ομαδικές συνομιλίες, στις οποίες μπορούν να συμμετάσχουν έως και 200.000 άτομα. Μπορούν ακόμα να στείλουν μηνύματα, φωτογραφίες, βίντεο και μεγάλα έγγραφα, ενώ μπορούν να ρυθμίσουν τα μηνύματα ώστε να εξαφανίζονται μετά από ένα ορισμένο χρονικό διάστημα. Ηχητικά μηνύματα, stickers, ακόμη και ένα βασικό λογισμικό επεξεργασίας φωτογραφιών και βίντεο είναι επίσης διαθέσιμα. Με το Telegram, οι χρήστες μπορούν να συγχρονίζουν εύκολα τα μηνύματά τους σε διάφορες συσκευές ταυτόχρονα και να ρυθμίζουν bots για συγκεκριμένες εργασίες. Είναι απλό στη χρήση και προσφέρεται εντελώς δωρεάν. Τα δεδομένα που συλλέγονται από το Telegram είναι το όνομα του χρήστη, ο αριθμός τηλεφώνου, οι επαφές και το user ID. Η εφαρμογή είναι διαθέσιμη τόσο σε Android όσο και σε iOS συσκευές. Το Threema είναι μια άλλη ασφαλής εφαρμογή ανταλλαγής μηνυμάτων που προσπαθεί να κρατήσει τα δεδομένα των χρηστών μακριά από εταιρείες και κυβερνήσεις. Η εφαρμογή μπορεί να χρησιμοποιηθεί ανώνυμα και προσφέρει κρυπτογράφηση τόσο για τα μηνύματα όσο και για τις φωνητικές κλήσεις. Το app φροντίζει ώστε να μην αποθηκεύονται στοιχεία επικοινωνίας στους servers της εταιρείας και δεδομένα μηνυμάτων που μπορεί να περάσουν μέσω αυτών διαγράφονται αμέσως μόλις σταλούν. Επομένως, τα τοπικά αρχεία παραμένουν στο τηλέφωνο των χρηστών και όχι σε servers τρίτων, όπου οι πληροφορίες θα μπορούσαν να κλαπούν από hackers ή εταιρείες συλλογής δεδομένων. Όσον αφορά στις υπόλοιπες δυνατότητες, επιτρέπει την αποστολή μηνυμάτων, εικόνων, αρχείων, βίντεο και τοποθεσιών, ενώ είναι δυνατή και η δημιουργία ομάδων και δημοσκοπήσεων μεταξύ αξιόπιστων χρηστών. Δεν χρειάζεται σύνδεση με email ή άλλες προσωπικές πληροφορίες, κάτι που ενισχύει ακόμα περισσότερο το απόρριτο. Το Threema είναι μια πολύ ασφαλής εφαρμογή με end-to-end κρυπτογράφηση που δίνει έμφαση στο απόρριτο και την ανωνυμία. Όταν γίνεται ενεργοποίηση της εφαρμογής, δημιουργείται ένα μοναδικό ID key που επιτρέπει την χρήση του app εντελώς ανώνυμα. Φυσικά, υπάρχει και η δυνατότητα σύνδεσης του λογαριασμού με μια διεύθυνση email ή έναν αριθμό τηλεφώνου, ώστε να μπορούν να σας βρίσκουν πιο εύκολα άλλοι χρήστες της εφαρμογής. Ένα αρνητικό στοιχείο του app είναι ότι δεν είναι ιδιαίτερα δημοφιλές σε αγγλόφωνους χρήστες. Με περισσότερες από 1 εκατομμύριο λήψεις, το Threema είναι μία από τις πιο αξιόπιστες open source εφαρμογές ανταλλαγής μηνυμάτων και είναι διαθέσιμο για Android, iOS και Windows. Ωστόσο, η εφαρμογή δεν είναι δωρεάν. Κοστίζει $2,99, αλλά αν θεωρείτε την ασφάλειά σας και το απόρριτό σας σημαντικά, τότε αξίζει να δώσετε αυτό το μικρό ποσό. Το Viber είναι ένα cross-platform encrypted messaging app που ήταν αρχικά διαθέσιμο μόνο στο iPhone. Η εφαρμογή είναι παρόμοια με το Skype. Εμφανίστηκε πρώτη φορά στην πλατφόρμα Android το 2012 και σταδιακά ενσωμάτωσε κρυπτογράφηση end-to-end σε όλες τις διαθέσιμες πλατφόρμες Mac, PC, iOS και Android. Ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του Viber είναι η χρήση ενός συστήματος χρωματικής κωδικοποίησης, το οποίο δείχνει πόσο προστατευμένη είναι μια συνομιλία. Είναι μια τυπική εφαρμογή ανταλλαγής μηνυμάτων που επιτρέπει την αποστολή μηνυμάτων κειμένου, φωτογραφιών, βίντεο, stickers, ενώ είναι δυνατές και οι ομαδικές συνομιλίες. Επιπλέον, παρέχει τη δυνατότητα να παίζετε παιχνίδια, να ακολουθήσετε δημόσιους λογαριασμούς, να μοιραστείτε τις επαφές σας, αρχεία πολυμέσων, να ενεργοποιήσετε την τοποθεσία και πολλά άλλα. Είναι πολύ δημοφιλής εφαρμογή, με εκατομμύρια χρήστες και είναι δωρεάν. Σε αντίθεση με τις προηγούμενες εφαρμογές, το Viber συλλέγει περισσότερα δεδομένα χρήστη, όπως όνομα, αριθμό τηλεφώνου, επαφές, διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, user ID, τοποθεσία, αναγνωριστικό συσκευής, ιστορικό αγορών και άλλα. Τέλος, άλλη μία επιλογή κρυπτογραφημένης εφαρμογής είναι η εφαρμογή Dust. Το Messaging App ήταν προηγουμένως γνωστό ως CyberDust και προσφέρει αρκετές δυνατότητες ασφαλείας και κρυπτογράφησης σε μια προσπάθεια να προστατεύσει το απόρριτο των χρηστών. Η εφαρμογή χρησιμοποιεί έναν συνδυασμό αλγορίθμων κρυπτογράφησης για την ασφάλεια των posts και των μηνυμάτων και έχει σχεδιαστεί με τέτοιο τρόπο ώστε να διατηρεί τα άμεσα μηνύματα στη μνήμη RAM όσο το δυνατόν περισσότερο και όχι στο μόνιμο χώρο αποθήκευσης του τηλεφώνου.
Οι χρήστες μπορούν να κάνουν τις απαραίτητες ρυθμίσεις ώστε τα μηνύματα να διαγράφονται αυτόματα εντός 24 ωρών ή αμέσως μετά την ανάγνωση από τον παραλήπτη. Επιπλέον, δεν εμφανίζει ονόματα χρηστών στα μηνύματα και απενεργοποιεί τη δυνατότητα λήψης screenshots των μηνυμάτων. Σε περίπτωση που κάποιος τραβήξει κάποιο screenshot, η εφαρμογή το ανιχνεύει αυτόματα και ενημερώνει τους χρήστες. Το Dust είναι επίσης social media πλατφόρμα και επιτρέπει να ακολουθείτε άτομα, να στέλνετε και να λαμβάνετε μηνύματα κειμένου, αυτοκόλλητα, συνδέσμους, βίντεο και άλλα. Η εφαρμογή είναι δωρεάν και είναι διαθέσιμη τόσο για iOS όσο και για Android συσκευές. Το πιο σημαντικό όμως είναι ότι δεν συλλέγει κανένα δεδομένο χρήστη. Το Signal, το Telegram, το Viber, το Threema και το Dust είναι μερικές από τις καλύτερες encrypted εφαρμογές ανταλλαγής μηνυμάτων. Φυσικά υπάρχουν πολλές άλλες εφαρμογές. Στη λίστα αυτή, πολλοί βάζουν και το Facebook Messenger καθώς και το WhatsApp, αλλά τους τελευταίους μήνες το WhatsApp έχει βρεθεί στο στόχαστρο των χρηστών μετά την ανακοίνωση για αλλαγή μιας πολιτικής που θα επιτρέπει τη μεταφορά δεδομένων των χρηστών στο Facebook. Αν και το WhatsApp έσπευσε να εξηγήσει ότι δεν διαβάζει και δεν μοιράζεται προσωπικές συνομιλίες και στοιχεία, πολλοί χρήστες του γύρισαν την πλάτη και επέλεξαν άλλες εφαρμογές. Μία από τις εφαρμογές που κέρδισε ένα μεγάλο αριθμό χρηστών λόγω αυτού του περιστατικού ήταν το Signal. Όπως και να έχει, καμία εφαρμογή ανταλλαγής μηνυμάτων δεν μπορεί να είναι τέλεια. Σίγουρα η επιλογή μιας εφαρμογής που επιτρέπει κρυπτογραφημένες επικοινωνίες είναι η καλύτερη επιλογή, αλλά πάντα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Καλό είναι να μην μοιραζόμαστε ευαίσθητα δεδομένα και αρχεία μέσω των εφαρμογών και να επικοινωνούμε μόνο με αξιόπιστους χρήστες.